ενώ καλύτερα γεια σας ευκύλιες. Σήμερα θα παίξουμε γατρούλα παγωτό νιάου νιάου. Δεν λέγεται κανονικά έτσι, αλλά ας το παίξουμε. Είναι ένα παιχνίδι και αυτή η γατρούλα νιάου νιάου και ό,τι βλέπει πρέπει να φεύγεις. Και τώρα έχω φτάσει στην 7 πίστα στον άλλον κρίσταλο. Αν θέλετε το βίντεο, κατεβάστε το και έξετε όλη τη μουσική αυτή. Και ναι, το βίντεο και έχω φτάσει στο δεύτερο κρίσταλο. Αλλά πρέπει να πάρω τόσα λεφτά. Δεν έχω τόσα λεφτά και τώρα παίρνω από την πρώτη πίστα, την παίζω μόνο. Φορτώνω γρήγορα για κάποιο λόγο τις φορές που το έπαιξα. Αλλά τώρα είναι σκατοπέχνιδο. Δεν είναι σκατοπέχνιδο, απλώς σκατοφορτώνει αργά. Εντάξει, φόρτωσε. Δεν θέλω το Facebook, είμαι ακόμα παιδί μου, δεν θέλω να το πατήσω γιατί δεν έχω τόσο. Να, εδώ είναι τα λεφτά μου. 3, 8, 7, 3, 8, 6, 7. Κάνω βίντεο μου, Σταμάτα, μου κάνω στο βίντεο. Είμαι ένας βλάκας απλώς. Ναι, αλλά εγώ δεν χαλάω τα βίντεο σου. Είσαι από βίντεο και εσύ με κατακίνητες. Αυτό φορτώνω γρήγορα. Μια φορά το είχα πατήσει και είχε φορτώσει. Ήταν τύχη αυτό. Δεν είμαι μάγος, γιατί κανονικά είμαι μάγος. Λεφτά. Εγώ χρειάζομαι μόνο τα λεφτά, παιδιά. Δεν νοιάζει να χάσω, μόνο λεφτά. Αλλά είναι πανεύκολη πρώτη πίσω, δεν μπορεί να χάσω. Δεν έχει μόνο λεφτά, παιδιά. Απλώς σας φαίνεται ότι έχει μόνο λεφτά. Αυτά τα θηριά τύχη, δεν πρέπει να το παίξεις. Αυτή η πρώτη πίστα δεν ξέρω σαν την παλάμη. Δεν ξέρω την παλάμη, αλλά το ξέρω σαν ένα πράγμα που ξέρω. Ας πούμε τη μαμά μου. Δεν θέλω να ξοδέψω 50. Όχι. Πέθανα. Ο λοχαγός μοναστέριο φταίει για όλα. Γιατί πέθανα. Ναι. Πολλές φορές, παιδιά, δεν πεθαίνω μου, Είμαι ένα πουτσογραφιστικό αστέρι. Όχι, και δεν γίνεται να μην πάρω τα διαμάντια. Καλά, έχω πάρει το πρώτο διαμάντι. Γιατί παίρνω τα διαμάντια. Το 60 στο διαμαντίο χάσαμε. Α, ναι, παιδιά, μου θυμήσατε ιδέα. Θέλω να μοιάζω σαν το beauty pie, να έχω τόσο πολύ subscribe. Σας παρακαλώ, μόνο από την οικογένειά μου κάνει subscribe. Κανένας άλλος. Ούτε φίλος, ούτε συγγενείς, μόνο από την οικογένειά μου. Ο άλλος ο ξένος που δεν το ξέρουμε. Καλά, ναι, μόνο αυτός. Ένας με καλή ψυχή που έχει εικόνα ζόμπι. Δεν έχει κανένα βίντεο ακόμα, γι' αυτό είμαι ξεφτύλα. Σας παρακαλώ, παιδιά, όποιος βλέπει το βίντεο να το δει ο Τούτζεϊ, σας παρακαλώ. Το βίντεο θα λέγεται σας παρακαλώ να δει το βίντεο Τούτζεϊ. Έτσι θα λέγεται. Και μπορεί το επόμενο βίντεο να είναι και το βίντεο μου και να το σχολιάζετε, είναι τέλειο. Τότε θα γίνω μια διάσημη, θα με θέλουν όλοι. Θα γίνω πιο διάσημη από τον αδερφό μου. Να. Θα γίνω PewDiePie, θα γίνω PewDiePie, θα γίνω PewDiePie. Θα γίνω PewDiePie. Γεια σας κολοπέχνιδα. Κολοταγούδια. Κολοδιαμάτι το θέλω. Έλα κολοδιαμάτι σε μένα. Τι σου θέλω. Δεν σου δίνει λεφτά το κολοδιαμάτι, αλλά έτσι τα παίρνω. Κολοδιαμάτι. Το έχω πάρει αυτό το διαμάτι, απλώς το κολοδιαμάτι με περιμένει στο υγερό ποπόχαρτο. Όχι, δεν θέλω να πάω γρήγορα. Δεν το έχω συνηθίσει γρήγορα. Τώρα είναι κάτω, σας δίνω αυτά τα πράγματα με λεφτά, με γαζούς νιαου. Νικάς, να και τώρα δεν μπορώ να το κουνήσω. Βαγιάμε, παίξουμε άλλο παιχνίδι.
σε κάθε βίντεο δεν έχετε παρατηρήσει ότι πάω σε άλλο παιχνίδι. Αυτό είναι γιατί το ένα παιχνίδι. Το παιχνίδι που βλέπω εγώ και κατεβάζω. Για κάποιο λόγο κάποια είναι μικρά και δεν έχω έξι να κάνω το άλλο. Δηλαδή αυτό είναι κάπως αμβαριτό. Αλλά έχουμε PlayStation 4, έχουμε το Alien Isolation, το WWE. Πες μου ποιο είναι και το άλλο που πήραμε με τα zombies. The Last of Us. The Last of Us. Το παίζει και ο Τούτζεϊ. Αυτό θέλω να το δει το βίντεο μου. Τούτζεϊ, γιατί όπως είπα πριν στη γατούλα παγωτό νιάου νιάου. Θα γίνω PewDiePie, θα γίνω PewDiePie, θα γίνω PewDiePie. Θέλω φωνή μου ρε παιδιά, το σήμερα δεν είχα φωνή. Είχα φωνή όπως. Ωραία το έκανε. Θα το ξανακάνουμε, όποτε χάνουμε θα το κάνουμε αυτό. Το παπαπαπαμ. Μπουτζουμπάμπα, μπουτζουμπά. Τραγουδάω σαν τον PewDiePie. Δεν έχω ακούσει τον PewDiePie να τραγουδάει. Τραγουδάω σαν τη Ζακία στον ποδόσφαιρο το καλό. Δεν σας έχω πει τι μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Αλήθεια. Για κάποιο λόγο δεν μου άρεσαν οι wings και όλα αυτά τα χαζοκοϊτσίστικα πράγματα. Εγώ είμαι αγόρι, απλώς με λένε Χρύσα, αλλά κανονικά τα ταυτότητά μου με λένε Κώστα και είμαι αγόρι. Και είμαι ένας χαζοκώστας. Και γι' αυτό δεν μ' άρεσαν τα κοϊτσίστικα. Αλλά για το λένε μια μου αρέσει εύκολο παίρνει εδώ. Το άλλο παιχνίδι. Πρώτη φορά που πέτω βίντεο για 17 ξέχασα να πούμε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τελικά δεν θα κάνω το βίντεο γιατί η εφαρμογή μου, όπως βλέπετε, είναι με λίγα τέτοια. Και γράψτε μου κάτω κάποιες εφαρμογές για να κατεβάσω.